πάνω στον Αβραμίδη. Αθανασόπουλος από τον άξονα μέσα για 3. Δημητριάδης. Για 3 Αθανασόπουλος. Μέσα Αθανασόπουλος. Στόχος ο Κούλα Μάρας. Ένα ακόμα θετικό rebound για τους φιλοξενούμενους. Καλή άμυνα από τους παίκτες Λιβαδιάς. Drive shoot μέσα η μπάλα από τον Αθανασόπουλο. Που δεν μπόρεσε να το πετύχει μέσα στα 24 δευτερόλεπτα η ομάδα της Ένωσης Ηλίου. Αθανασόπουλος θα πάρει το φάουλ, Παλικαρής εκεί. Παλικαρής θα έλεγα διείσδυση. Θα πάρει 2 βολές, ήταν σε προσπάθεια για σουτ. Ακόμη 6 και 20. 45-42. Ένα πρώτο ημίχρονο που κράτησε 1 ώρα και 15 λεπτά. Λόγω της διακοπής που είχαμε στο δεύτερο δεκάλεπτο προς το τέλος του. Από μια τεχνική ποινή που δόθηκε πάνω στον Κατσαρό από τον πρώτο κύριο Μπούσια. Αδίκαιτα τα εκμεταλλεύτηκαν οι φιλοξενούμενοι. Κατσαρός για τον Αθανασόπουλο μέσα. Μπάλα Φωτίου, ξαναπαίνει το rebound. Ξανακερδίζει. Η μπάλα σου πήγε στη Λιβαδιάς με τον Κατσαρό. Για 3 επιτέλους, μέσα! Μένει το 64, Αθανασόπουλος γρήγορος ρυθμός στο παιχνίδι ανάμεσα στις δύο ομάδες. Για την 4η αγωνιστική του δευτέρου ομίλου του Νότου. Αθανασόπουλος μέσα. 14 διαφορά στους 5. Αθανασόπουλος. Μαγιοντομπέ. Ο Μπέλης δίνει μονομαχίες με τον Κουλουριώτη. Ο Μαγιοντομπέ χάνει την μπάλα. Την παίρνει ο Φωτίου, αφήνει στον Αθανασόπουλο. Ο Κατσαρός με τον Σοπογιάννη εκεί βγάζει έξω τώρα. Φωτίου, γρήγορο passing game. Αθανασόπουλος, φάουλ χαμηλά. Όχι. Βήματα.